Hey guys, και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Και έχω να σας πω κάτι. Συγγνώμη που δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό, γιατί ετοιμαζόμουν για το σχολείο. Βασικά μετά από το βίντεο από το Pop Tart σας είχα πει ότι θα έκανα βίντεο. Κάποιες φορές βαριόμουνα και κάποιες άλλες φορές βαριόμουν ακόμα πιο πολύ. Και διάβαζα γενικά για το σχολείο, διάβαζα αρκετά γιατί θα πήγαινα πρώτη λυκείου και θα πήγαινα σε ΓΕΛ και γενικά το ΓΕΛ έχει πολύ διάβασμα, γι' αυτό διάβαζα πάρα πολύ και πήγαινα φροντιστήριο και μου έβαζαν αρκετά πράγματα, γι' αυτό δεν είχα χρόνο να κάνω βίντεο. Μετά ήρθε ο καιρός να ξεκινήσουν τα σχολεία. Μπαμ, όλοι τρελαθήκαμε. Και μετά ούτε τότε προλάβαινα γιατί είχα ακόμα πιο πολλά διαβάσματα, δραστηριότητες. Είχα επίσης, έβλεπα και υπολογιστή στον ελεύθερο μου χρόνο. Δεν είχα ελάχιστο χρόνο να κάνω βίντεο. Έλεγα θα κάνω ας πούμε κάποιο βίντεο, αλλά δεν μπορούσα γιατί δεν είχα ιδέες, δυστυχώς. Βασικά ας πούμε είχα κάποια ιδέα, αλλά δεν μπορούσα να την κάνω. Ναι, τέλος πάντων, έχω μπερδευτεί αρκετά γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να βγω στην κάμερα. Και τώρα που είναι πρωτοχρονιά, τα Χριστούγεννα ήμουνα με κάτι συγγενείς μου στο Προσήλιο, το χωριό μου. Τώρα αυτό σας νοιάζει το μεταξύ. Θα δοκιμάσω τρατάκης. Αυτό εδώ. Volcano με πιπεριά. Υπάρχουν και τέτοια άλλα στο σούπερ μάρκετ που τα βρήκα. Είναι με κίτρινο λεμόνι. Και επειδή αυτά θα καίνε πάρα πολύ, επειδή είναι Volcano, έχω και νερό μαζί μου στο παγορίνο. Είναι νερό κρύο. Αλλά σας το υπόσχομαι ότι από εδώ και πέρα θα κάνω βίντεο και δεν θα αργώ. Πάμε λοιπόν για δοκιμή. Να. Λοιπόν, για να δω. Είναι σαν τσιγάρο. Λοιπόν, θυμάστε όσοι έχετε πάει σινεμά, δηλαδή ποιος δεν έχει πάει σινεμά, αυτή η σώση τσένταρ, αυτή ακριβώς είναι η γεύση που έχουν τα Volcano. Αλλά και ρε παιδί, είναι πολύ καυτά.
και κάνει νόστιμα. Μπορώ να πω ότι ήταν αρκετά καλά. Γενικά επειδή τρελαίνομαι για τυρί, δεν μπορώ να ξεκολλήσω τώρα. Και καυτερά. Τώρα τυρί με καυτερό. Λέει. Τώρα είναι δύσκολο να τα βρεις σωστά εντωμεταξύ. Προσπαθούσα να τα βρω καιρό. Θα το έκανα το βίντεο 4 μέρες πριν, αλλά δεν τα κατάφερα. Αλλά το κάνω τώρα. 4 μέρες πριν δεν το έκανα γιατί τελικά μου είχαν πει ότι θα μου κρατήσουν ένα τέτοιο και τελικά πήγα 4 μέρες πριν να το πάρω. Τελικά το είχε πάρει, βασικά δεν το είχε πάρει κάποιος άλλος. Είχαν ξεμείνει. Τελικά το πήρα χθες και το τρώω τώρα. Σήμερα. Και έχω να πω ότι χαίρομαι που ξαναβγήκα στην κάμερα. Θα βρίσκω ωραίες ιδέες για βίντεο και θα τις κάνω. Πρέπει να σταματήσω γιατί έχω φάει το μισό σακούλι. Λοιπόν, γράψτε κανένα σχόλιο, like, subscribe, εγγραφή στο κανάλι και γεια.